Η υποστελέχωση των μεγάλων νοσοκομείων αναφοράς αλλά και των περιφερειακών που εμέσω πανδημίας εξακολουθούν να βρίσκονται σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης και ένα βήμα πριν από την κατάρρευση οδήγησε σήμερα τους νοσοκομιακούς γιατρούς σε 24-ωρη πανελλαδική απεργία. Η σημερινή απεργία δεν είναι απλά μια κλαδική διεκδίκηση. Είναι μια απεργία που έχει στόχο την υγεία, την εξασφάλιση της υγείας και της επιβίωσης του λαού. Εάν δεν παρθούν άμεσα μέτρα, δεν είμαστε καθόλου αισιόδοξοι για την εξέλιξη της κρίσης αυτής. Στο Ρέθυμνο, οι γιατροί του νοσοκομείου προχώρησαν σε σιωπηλή παράσταση διαμαρτυρίας με την υποστελέχωση της κλινικής COVID αλλά και τον αποκλεισμό της μονάδας εντατικής θεραπείας από τη σύσταση νέων οργανικών θέσεων, καθώς και τη μη προκήρυξη της μίας τουλάχιστον υπάρχουσας κοινής θέσης να είναι δύο από τα βασικότερα θέματα των διεκδικήσεών τους. Έχουμε σοβαρότατα προβλήματα και στην COVID κλινική του νοσοκομείου μας, τα οποία έχουμε θίξει επανειλημμένως, αφορούν την αδυναμία εκτέλεσης γρήγορου τεστ, το οποίο ζητάμε εδώ και καιρό και δεν έχει πραγματοποιηθεί, τη μικρή χωρητικότητα της κλινικής, την υποστελέχωση, που είναι και το βασικότερο πρόβλημα που δεν μας επιτρέπει να έχουμε ξεχωριστές βάρδιες για την κλινική αυτή. Πιστεύω ότι σε τόσες θέσεις που δοθήκαν στην Κρήτη, τουλάχιστον είναι προκλητικό να μην υπάρχει μία θέση για το νοσοκομείο Ρεθύμνης. Ένα νοσοκομείο το οποίο η εντατική μονάδα λειτουργεί τουλάχιστον 20 χρόνια, έχει προσφέρει τόσα πράγματα στον ρεθυμνιώτικο λαό, με 300 ασθενείς το χρόνο νοσηλευόμενους, που δεν διαθέτει ούτε καρδιολογική μονάδα το νοσοκομείο, και ζητήσαμε μία θέση οργανική, η οποία να απροκήρυχθηκε και δεν μας το δώσανε. Με απλά λόγια, στην εντατική του Ρεθύμνου είναι ορατός ο κίνδυνος ακόμα και να κλείσουν κάποια από τα 7 κρεβάτια που ήδη λειτουργούν, δεδομένου ότι η μονάδα βρίσκεται σε οριακό σημείο και παραμένει στη ζωή χάρη στις υπεράνθρωπες προσπάθειες των γιατρών. Με την προκήρυξη που βγήκαν τώρα σε όλη την Κρήτη, φαντάζομαι ότι όλοι οι γιατροί θα προωθηθούν στα διπλανά νοσοκομεία. Εγώ δεν θα πάρω τίποτα. Θα μείνω με 5 επιμελητές, με 7 κρεβάτια. Δεν μπορεί να λειτουργήσει κανείς τα 7 κρεβάτια με 5 επιμελητές. Χρειάζεται τώρα 7 ειδικευμένοι γιατροί. Οπότε λογικά είναι η επόμενη κίνηση είναι κάποια κρεβάτια να απενεργοποιηθούν. Στο Ρέθυμνο, πάντως, οι νοσοκομιακοί γιατροί καλούν τους πολίτες να πάρουν την υπόθεση της υγείας τους στα χέρια τους, λέγοντας πως προμηνύεται δύσκολος χειμώνας με απρόβλεπτες εξελίξεις.